Ναι, το thumbnail ήταν ψεύτικο, μπορείς να το πεις και clickbait. Μπορείς να το πεις ότι διακομωδεί απλώς την κατάσταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον χώρο των υπολογιστών και το γεγονός ότι δεν μπορείτε να στήσετε PC. Γενικά πάντως, άμα δεν σας εξητάρει και δεν γουστάρετε το παλιό καλό hardware, τότε είστε στο λάθος βίντεο και ξού. Τώρα οι υπόλοιποι, ελάτε να πάμε 23 χρόνια πίσω. Για τους υπόλοιπους λοιπόν που αποφασίσατε να μείνετε, ας πάμε να θυμηθούν οι παλιοί και να μαθαίνουν οι καινούργοι. Λοιπόν, έχουμε όπως πάντα τη μητρική μας, η οποία είναι μια Elite P6BAT Pavla Alpha Plus. Αναγράφεται στο BIOS chip εδώ πέρα, το οποίο είναι της Award και είναι και socketed, το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να το βγάλουμε όποτε θέλουμε και να το αντικαταστήσουμε. Και βλέπουμε πως για κάποιον που δεν έχει ξανασυναντήσει κάποιο τέτοιο σύστημα, είναι απλώς μια μητρική μόνο στο σχήμα. Προφανώς αυτό είναι ένα CPU socket, αυτή εδώ η θύρα δεν θα ξέρετε τι θα είναι, εδώ η RAM, αυτά εδώ δεν ξέρετε, αυτά εδώ είναι περίεργα, μοιάζουν για PCIe αλλά δεν είναι, οπότε πάμε να τα ψιλοεξηγήσουμε. Καταρχάς εδώ πάνω πιστεύω φαίνεται πως είναι το 20πίνο, γιατί τότε δεν υπήρχε 24πίνο, είχαμε μόνο 20πίνο. CPU socket, RAM, δεύτερο CPU socket, και θα δείτε μετά τι εννοώ. Αυτά εδώ πέρα είναι οι D slots, serial, είναι σαν το SATA ένα πράγμα, απλώς είναι πιο παλιό, είναι πάτα το συγκεκριμένο. HGP slot 3,3V, σύμφωνα με την εγκοπή που βλέπω εδώ πέρα. 4 θύρες PCI, όχι PCIe, σκέτο PCI. Και αυτά εδώ πέρα τα μακρόστενα τα μαύρα, τα οποία μερικοί που έχετε δει και αυτές τις μητρικές δεν θα τα έχετε δει σε πολλές, είναι ISA slots. Δυστυχώς δεν έχω κάποια συσκευή που να μπαίνει εδώ, δεν έχω εμπειρία με το συγκεκριμένο slot. Ξέρω ότι μπαίνουν σε κάποια φάση και κάρτες γραφικών εδώ. Τώρα η αλήθεια είναι πως δεν έχει τύχει να το χρησιμοποιήσω, δεν ξέρω κάτι παραπάνω. Πάντως αυτό εδώ το τσιπάκι είναι το Northbridge και αυτό εδώ πέρα είναι το Southbridge. Και αν δούμε κιόλας και το input-output, βλέπουμε εδώ πέρα PS2 θύρες για πληκτρολόγιο και ποντίκι, 2 USB, αυτή είναι σηριακή για εκτυπωτή αν θυμάμαι, 2 σηριακές θύρες COM και audio outputs, και δεν μπορώ να πω ότι θυμάμαι γιατί είναι αυτή εδώ πέρα. Τέλος πάντων, το motherboard αυτό ας πούμε ότι είναι αρκετά ιδιαίτερο για μένα, γιατί μάλιστα κάπου εδώ πρέπει να το έχω, μισό λεπτό. Έχω και το original backplate, το οποίο ερχόταν με αυτό. Ελπίζω να μην γυαλίζει, δεν είμαι πίσω από την κάμερα για να βλέπω, ούτε κάποιος άλλος. Πάντως ταιριάζει απόλυτα, βλέπουμε στο I.O. από πίσω. Οπότε είναι γενικά λίγο σπάνιο να βρεις ένα motherboard το οποίο έχεις και το I.O. backplate. Επίσης αυτό το motherboard, όπως και όλα τα άλλα τα motherboards της εποχής, έχουν πολλά jumpers πάνω. Δεν είναι μόνο το jumper για να κάνεις reset CMOS, το οποίο είναι αυτό εδώ. Υπάρχει π.χ. και αυτό εδώ, το οποίο μπορώ να δω κάτι δίπλα του. Και αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι το πιο σημαντικό ίσως, jumper, το οποίο ελέγχει τη συχνότητα του επεξεργαστή και της RAM. Η συγκεκριμένη μητρική υποστηρίζει front side bus στα 66 και 100 MHz και δεν υποστηρίζει επεξεργαστές στα 133 MHz και πάνω. Οπότε είμαστε limited σε αυτόν τον τομέα. Και άμα θες ας πούμε να το πας 100 MHz, αλλάζεις εδώ πέρα το pin, και άμα θες να το τρέξεις στα 66, το πας εδώ. Εμείς θέλουμε να τρέξουμε CPU στα 100 MHz, γιατί το CPU μας είναι στα 100 MHz και το CPU που θα χρησιμοποιήσουμε είναι αυτό εδώ. Wow! Πολλοί από εσάς ένα τέτοιο CPU δεν το έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Θα νομίζω ότι είναι κάτι άλλο, όχι ότι είναι CPU. Βέβαια λέει Intel εδώ πέρα και εδώ πίσω κιόλας. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Όπως επίσης λέει και Pentium 3.
Ο συγκεκριμένος είναι ένας Pentium 3 στα 500 MHz με 512 MB cache, 100 MHz FSB, ο οποίος τρέχει στα 2V σύμφωνα με αυτά που διαβάζω και είναι Katmai αρχιτεκτονική και έχει φτιαχτεί το 1998 από ό,τι μπορώ να δω. Καταλαβαίνετε γιατί λοιπόν σας είπα ότι αυτό εδώ πέρα είναι και αυτό CPU slot. Όπως μπορείτε να δείτε, ο επεξεργαστής είναι σαν κάρτα που συνδέεται στην μητρική. Το συγκεκριμένο ονομάζεται slot 1, μπορεί και να είναι και slot 2, δεν θυμάμαι ακριβώς, και το χρησιμοποιούσαν κυρίως η Pentium 2 και μερικοί early Pentium 3, όπως είναι η Katmai αρχιτεκτονική που έχω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου. Φυσικά υπάρχει και το Pin Grid Array Socket 370 που είναι αυτό εδώ, στο οποίο μπαίνουν κανονικοί επεξεργαστές όπως έχουμε συνηθίσει σχεδόν, απλώς δεν έχει το IHS από πάνω, είναι σκέτο το τσιπάκι και όπως βλέπουμε έχει τα pins από κάτω, όπου απλώς μπορούμε να τον βάλουμε και να κλείσει. Και φυσικά αυτός έχει ενσωματωμένη την ψύκτρα του, όπως μπορείτε να δείτε. Ο Pentium αυτός δεν έχει ενσωματωμένη ψύκτρα. Η ψύκτρα που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε είναι αυτή εδώ. Εντάξει, κλασικό αλουμίνιο. Έτσι την κάνεις install και θέλει πάρα πολύ προσοχή στα συγκεκριμένα τσιπάκια, γιατί μπορεί άμα βάλεις ανομοιόμορφη πίεση να σπάσει κάποια γωνία. Και άμα σπάσει κάποια γωνία το CPU έχει πρακτικά πεθάνει, οπότε αχρηστεύεται. Και για την εποχή τους αυτά τα CPU ήταν αρκετά ακριβά. Ιδανικά θα βάζα αυτόν το CPU και θα τελειώναμε, όμως δυστυχώς πάνω να γράφει πως έχει FSB στα 133 MHz, που σημαίνει ότι αυτή η μητρική δεν τον σηκώνει, άρα μας είναι κάπως άχρηστος. Γι' αυτό και θα βάλουμε τον original από εδώ. Σημαίνει ότι αυτός ο CPU είναι και νεότερο μοντέλο. Ναι, εδώ πέρα έχει ένα ταμπελάκι πίσω που λέει ότι το συγκεκριμένο πουλήθηκε ή φτιάχτηκε ή οτιδήποτε στις 17 Δεκάτου του 2000, οπότε είναι 2 χρόνια νεότερος από αυτόν εδώ. Ας τον αφήσουμε στην άκρη και πάμε να σας δείξω κάτι άλλο. Τι κρύβεται πίσω από την ψύκτρα και πώς είναι κανονικά το CPU. Αυτός είναι ένας δεύτερος στα 533, 633, δεν θυμάμαι ακριβώς, κάπου έχω φυλάξει το πακέτο του, όπου έχουμε το CPU, όπως μπορείτε να δείτε, στο κέντρο εδώ πέρα. Είναι η κάρτα κανονικά με τα πάντα όλα πάνω σε ξεχωριστό PCB και αυτά εδώ τα δύο, τα τσιπάκια που μπορείτε να δείτε, είναι η cache του επεξεργαστή. Η L2 cache έχει ενσωματωμένη L1 cache μέσα στο τσιπάκι, όμως η L2 είναι σε ξεχωριστά απ' έξω. Δεν ξέρω για σας, αλλά προσωπικά όταν το ανακάλυψα αυτό, όταν άρχισα να πειραματίζουν παλιό hardware, μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, διότι εγώ όταν γεννήθηκα η cache ήταν ήδη μέσα στα CPU, όπως είδαμε στον προηγούμενο που δεν είχε κάποιο εξωτερικό τσιπάκι και δεν βρισκόταν σε κάποιο ολοκληρωμένο κύκλωμα πάρα δίπλα στο ίδιο PCB. Επίσης ξέρω ότι υπήρχαν και μερικές μητρικές οι οποίες είχαν cache σε ξεχωριστό τσιπάκι έξω από το socket, το οποίο και αυτό είναι επίσης κάπως αξιοπερίεργο. Τέλος πάντων, ας μην μακρηγορούμε, ας αφήσουμε όλα αυτά παραδίπλα και πάμε να εγκαταστήσουμε το CPU μας, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε μάλιστα. Εδώ πέρα βλέπετε πως έχει μόνο ένα κλιπάκι εντός εισαγωγικών, γιατί αυτό εδώ δυστυχώς έχει σπάσει, βέβαια δεν το έχω χάσει και μπορώ να το φτιάξω, αλλά δεν μπορώ και να κάτσω να ασχοληθώ. Το θέμα όμως είναι πως δεν χρειάζεται, όπως έχω ανακαλύψει, γιατί άμα πάμε να τον εγκαταστήσουμε, θα δούμε πως θέλει πάρα πολύ δύναμη για να βγει. Πρακτικά μπορώ να σηκώσω όλη τη μητρική από αυτόν, την ταραγκουνάω και δεν
βγαίνει με την καμία και δεν κρατιέται καν από αυτό το κλιπάκι, κρατιέται ελάχιστα, κυρίως κρατιέται από το ίδιο το socket, που σημαίνει ότι η μητρική όταν κάθεται έτσι για να, όπως θα είναι δηλαδή σε ένα κουτί, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να μετακινηθεί ή να πέσει. Συνεπώς δεν πειράζει ιδιαίτερα που δεν υπάρχει αυτό το κλιπάκι και πάμε να τελειώσουμε την εγκατάσταση συνδέοντας τον ανεμιστήρα και να κάνουμε και λίγο cable management αφού μπορούμε. Τώρα, σειρά έχει όπως πάντα η RAM, η οποία είναι SDRAM, δεν είναι DDR, δεν είναι Double Data Rate, αλλά είναι, συγγνώμη κόλλησα, δεν θυμάμαι ακριβώς τι σημαίνει το SD, θα το σημειώσω από κάτω για να μην χαλάμε χρόνο. Τέλος πάντων, SDRAM έχει δύο εγκοπές, όπως μπορούμε να δούμε, αντί για τη μία της DDR, και είναι σε ταχύτητες των 100 και 133 MHz. Οι συγκεκριμένες που έχω είναι όλες στα 100 MHz. Και φυσικά, μιας και μιλάμε για 1998, μιλάμε για πολύ μικρές ποσότητες. Δηλαδή αυτή εδώ Viking Memory, εταιρεία που δεν έχετε ακούσει ποτέ, βάζω στοίχημα, είναι στα 64 MB, μεγάλη σχετικά. Αυτή εδώ είναι μία, αυτή πρέπει να είναι άλλη μια 64 στα 100, θυμάμαι, και έχουμε άλλη μια Buffalo μνήμη η οποία είναι made in Japan, η οποία είναι 100 και 32 MB η συγκεκριμένη. Τέλος πάντων, πάμε να τις εγκαταστήσουμε και να τελειώνουμε και με αυτό το κομμάτι του συστήματος. Η διαδικασία δεν αλλάζει κάπως με τα σύγχρονα συστήματα, απλώς ακούγεται λίγο παραπάνω τρίξιμο και γενικά στα παλιά συστήματα θέλουν λίγο παραπάνω πίεση, ρε παιδί μου, όπως και να το κάνεις, δεν ξέρω γιατί. Μπορεί να είναι μεν επειδή είναι κάπως παλιό όλο το hardware και δεν είναι πλέον όλα τόσο ευλίγιστα και ίσως μερικά connectors και κλιπάκια να είναι κάπως κολλημένα, αλλά γενικά έχω παρατηρήσει ότι όσο πιο παλιό πας σε hardware, τόσο πιο πολύ δύναμη θέλει για να βάλεις κάτι. Λοιπόν, μπήκε και η RAM μας και την έχουμε βάλει μάλιστα σαν τους Dalton, πάει από την ψηλότερη στη μικρότερη, ελπίζω να μπορείτε να δείτε και να το έχω ευθυγραμμίσει σωστά, αν όχι κρίμα. Και τώρα τελειώσαμε σχεδόν με τη μητρική, θα πάμε να περάσουμε στο κουτί και στο τροφοδοτικό. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε μέχρι στιγμής όλα αυτά που έχω είναι πολύ καλοσυντηρισμένα και η αλήθεια είναι πως αυτό είναι κάπως ιδιαίτερο, γιατί συνήθως hardware το οποίο είναι 23 χρονών δεν το βρίσκεις σε τόσο καλή κατάσταση, έχει πιάσει κάπου σκουριά, προφανώς είναι, η σκόνη έχει γίνει πουρή πλέον και θέλει σφυρί και καλέμι για να τη βγάλεις, έχουν ξεραθεί πάστες, το ένα το άλλο. Τα συγκεκριμένα, παιδιά, τα έχω συντηρήσει σχεδόν ελάχιστα. Από εκεί που πήρα το PC, τα κομμάτια βασικά αυτά, το PC ήταν τρομερά καλοδιατηρημένο. Και αυτό θα το δούμε στο τροφοδοτικό. 235W, ελπίζω να μπορείτε να το δείτε και να μην γυαλίζει. Όλο μέταλλο και βγάζει μόνο 20 πίνο, ένα καλώδιο με 2 Molex και ένα Berg connector για δισκέτες και άλλο ένα καλώδιο παρόμοιο με το προηγούμενο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο το άνοιξα που λέτε. Έχει και επιλογή, το άνοιξα και δεν το κλείσα καλά, θα το διορθώσω σε cut. Το συγκεκριμένο όμως που λέτε έχει και το εξής ωραίο, έχει διακοπτάκι εδώ για να επιλέξει την τάση. Τώρα είναι στα 220V, όμως άμα το κάνεις έτσι το ρυθμίζεις για τα 110V. Προφανώς το θέλουμε στα 220, οπότε τα αφήνουμε εκεί.
Μέσα είναι πραγματικά λες και βγήκε από το εργοστάσιο. Μιλάμε για ελάχιστη σκόνη. Ο ανεμιστήρας δεν κάνει καθόλου θόρυβο που έχει, και τον έχει μάλιστα εδώ πέρα. Εντάξει, το design είναι αρκετά κακό, αλλά για τα δεδομένα του 99 που φτιάχτηκε αυτό το unit, όπως αναφέρεται εδώ πέρα στην ταμπελίτσα, πιστεύω πως είναι αποδεκτό. Δεν έχει καν PFC το συγκεκριμένο. Έχει power factor κάπου στο 0,53 και 0,6 που το τέσταρα. Και οι πυκνοτές για κάποιο λόγο δεν έχουν κανένα σημάδι φθοράς, το οποίο μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση τόσα χρόνια μετά, γιατί ήταν και εν λειτουργία το συγκεκριμένο, και είναι και μια πολύ κακή μάρκα, τουλάχιστον με τα σύγχρονα standards. Είναι JPCon και είναι rated στους 85 βαθμούς μερικοί και οι υπόλοιποι είναι στους 105. Τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς έχει συντηρηθεί τόσο καλά, πάντως μου κάνει. Οπότε πάμε να το φτιάξω εδώ πέρα που δεν είδα ότι δεν κάθισε καλά, και να φέρουμε το κουτί μας. Και εδώ έχουμε το κουτάκι μας, το οποίο είναι κλασικό άσπρο που πρέπει να γυαλίζει τρομερά γιατί βαράνε όλα τα φώτα πάνω του. Για σύστημα γραφείου παραπέμπει σε ελληνικό δημόσιο. Μη σας πω ψέματα, νομίζω ότι από εκεί έρχεται το συγκεκριμένο. Και ας ελπίσουμε να μπορείτε να τα δείτε τώρα αυτά. Μιλάμε Intel Inside αυτοκόλλητο για Pentium 3 και είναι από την Dynacomp εταιρεία, η οποία αναφέρει εφαρμογές υψηλής τεχνολογίας, και έχει και ένα τηλεφωνάκι εδώ, δεν νομίζω να δουλεύει, αλλά μπορείτε να τη βρείτε τη συγκεκριμένη εταιρεία στην Φαβιέρου 43 στην Πάτρα. Συντοπίτες λοιπόν. Έχει κουμπάκι on, reset, και αυτό εδώ πέρα είναι για τα FDD drives που θα βάλουμε. Τώρα πάμε να το ανοίξουμε. Και όπως βλέπετε είναι τρομερά καλοσυντηρημένο και αυτό, ελπίζω τουλάχιστον να το βλέπετε. Δεν έχει πουθενά ίχνος σκουριάς. Και πραγματικά μπορώ να πω ότι αυτό με εκπλήσει. Το γεγονός ότι δεν έχει πουθενά σκουριά. Εντάξει, είχε λίγη σκόνη, το καθάρισα. Η σκόνη δεν είναι κάτι το περίεργο. Θέλει λίγο VD40 στο power button από ό,τι φαίνεται, αλλά αυτό θα λυθεί. Front panel, connectors, έχει ένα ανεμιστράκι μπροστά. Πίσω δεν βλέπω κάτι και μάλιστα δεν βλέπω και χώρο για να μπορέσει να μπει κιόλας, οπότε δεν το χρειάζεται. Και να θέλαμε, πάμε τώρα να βάλουμε ουσιαστικά τα πράγματά μας μέσα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα από την μητρική, και πριν βάλουμε τη μητρική, πάντα το ξεχνάω, αυτό είναι νόμος, πρέπει να βάλουμε το backplate. Οπότε αν καταφέρουμε να το κουμπώσουμε, γιατί ξαναλέω είναι παλιό και προφανώς ό,τι είναι παλιό θέλει δύναμη. Οκ, μπήκε, παραδόξως πιο εύκολα από ό,τι περίμενα. Και να βάλουμε και τη μητρική μας. Γι' αυτό μπήκε πιο εύκολα. Είμαι καθυστερημένος και το βάλω ανάποδα. Εντάξει, προς υπεράσπιση μου δεν βλέπω και πολύ καλά, έτσι όπως το στείνω βλέπετε περισσότερο εσείς από ότι εγώ. Οκ, τώρα μπήκε για τα καλά. Και μπήκε και η μητρική μας. Τώρα μένει μόνο να την βιδώσουμε, και γι' αυτό έχω καταφέρει να φυλάξω τις original βίδες με τις οποίες βγήκε αυτό το κουτί από την εταιρεία που διάβασα προηγουμένως. Τώρα μένει μόνο να τις βρω.
Okay, τελειώσαμε και με το βίδωμα αυτών των συσκευών. Το φανάκι εδώ μπροστά δυστυχώς είναι μόνο με Molex, που σημαίνει ότι θα μας πάρει τα αυτιά. Εντάξει, ok, 1998 έχουμε, δεν έχω τρελές απαιτήσεις. Απλώς έχει ένα 3-pin fan connector που θα μπορούσαμε ίσως να το συνδέσουμε εκεί άμα είχε και ταχόμετρο. Ο συγκεκριμένος δεν έχει. Τώρα, καλό θα ήταν να βάλουμε το front panel μας γενικά, δηλαδή CD drive και δισκέτες, FTD drives, γιατί μετά που θα μπει εδώ το τροφοδοτικό θα είναι λίγο δύσκολο το βάλε βγάλε, οπότε θα ήταν καλό να το κάνουμε έτσι. Και ξεκινάμε λοιπόν, έχουμε ένα CD drive 40EP max λέει μπροστά, το οποίο αναφέρει και κάτι άλλο, δεν βλέπω κάτι. Τέλος πάντων, παίρνει Molex τροφοδοσία, συνδέεται με ID στη μητρική μας και έχει και ένα RGGL port, το οποίο μισό να βρω το καλώδιο να σας δείξω ποιο είναι. Είναι αυτό εδώ, κατά πάσα πιθανότητα. Είναι το. Και αυτό συνδέεται στη μητρική που το θα πετύχει εδώ πέρα. Οπότε θα το συνδέσουμε μετά. Πάμε να το βάλουμε. Και από ό,τι φαίνεται μάλλον θα χρειαστούμε και να ανοίξουμε. Ναι, έκανα βλακεία, μπαίνει από μπροστά αυτό. Έχω να βάλω CD σε case εδώ και κάτι χρόνια. Το βάζω και σωστά το βάζω, ωραία. Θα βοήθαγε πολύ περισσότερο προμοτευμένος να βλέπω και τι κάνω, οπότε συγγνώμη για αυτό. Εδώ πέρα μάλιστα μπορείτε να παρατηρήσετε πως έχει ένα ποτενσιόμετρο για τον ήχο και έχει και κουμπιά start, play και τα λοιπά. Γι' αυτό είναι το RGGL connector. Βιδούλες να το βιδώσουμε. Ωραία. Έτοιμο και αυτό. Οπότε τώρα μας μένει να βάλουμε και ένα σκληρό εδώ πέρα. Και αυτό βασικά μπαίνει εδώ πέρα ή μπαίνει στο άλλο που έχει. Πολύ μεγάλο, δεν έχει θέση, μπαίνει στο άλλο. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα ένα module, θα το πω, γιατί module είναι, το οποίο περιλαμβάνει δύο readers για δισκέτες, zip drives, τα οποία έχουν Molex σύνδεση και το Berg connector, κλασικά για να παίρνει ρεύμα το πάνω. Όμως εδώ μπαίνει και ένα σκληρός, όπως να μπορείτε να δείτε, ο σκληρός του συστήματος, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Ελπίζω να μην γελίζει, ξαναλέω. Είναι συγκεκριμένα ένας Quantum Fireball CX, 5V με 12V, τροφοδοτείται με Molex και είναι ID. Δεν βλέπω να το αναγράφει κάπου, αλλά τον συγκεκριμένο τον έχω φυλάξει σε άριστη κατάσταση, γιατί είναι ένας σκληρός από το 97, ο οποίος είναι 10 GB. Μιλάμε για 10 GB σκληρό δίσκο. Δηλαδή μιλάμε, εντάξει, τρομερό το πόσο μικρή χωρητικότητα ήταν τότε ένας σκληρός. Δεν ξέρω, σαν κάποιος ο οποίος έχει σκληρούς του 1 TB και έχω κι άλλους κάτι SSD 1 τέρα ο ένας, 500 GB ο άλλος, τον βάζω ανάποδα και όχι, ναι τον βάζω.
μαγκώνει μάλιστα, πρέπει να έχει και κλιπάκι. Βάρεσα κάτι τα front panel και προφανώς βιδώνει εδώ. Από ό,τι καταλαβαίνω πίσω δεν έχει τίποτα, είναι απόλυτα ασφαλισμένο, δεν πρόκειται να βγει με καμία. Και τώρα εδώ έχουμε τον σκληρό μας, ο οποίος λογικά θα πρέπει να μείνει κάπου και να αιωρείται αναγκαστικά, γιατί δεν βλέπω να υπάρχει πουθενά θέση, εκτός κι άμα κάνουμε το άλλο και τον βάλουμε εδώ πέρα όντως, και τον βάλω απλώς στο ένα σημείο που μπορώ να βιδώσω τη μία του βίδα και γίνει κάπως έτσι. Για μισό. Δεν ευθυγραμμίζονται εντελώς οι βίδες, αυτό είναι το θέμα, αλλά φαίνεται ότι θα μπορούσαν να... Άκυρο μπήκε. Άκυρο μπήκε. Τελικά μερικές φορές απλώς θέλει να το δεις από άλλη οπτική γωνία. Λοιπόν, βάλαμε το σκληρό, ρίξαμε και το VD40 του στα κουμπιά. Βλέπουμε όλα μια χαρά και ωραία. Οπότε τώρα πάμε να βάλουμε μέσα τροφοδοτικό και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια. Βασικά ας βάλουμε το τροφοδοτικό τελευταίο, αυτό το φέραμε έτσι. Πάμε να βάλουμε καρτούλα γραφικών AGP, συγκεκριμένη AGP Universal. Είναι μία 32 MB Viper V770, η οποία είναι φτιαγμένη στην Κίνα προφανώς. Νομίζω της Diamond Electronics είναι αυτή, ούτε που θυμάμαι. Τέλος πάντων, το συγκεκριμένο τσιπάκι είναι, μπορεί να λέγεται η κάρτα Viper V770, αλλά το τσιπάκι είναι η κλασική και αγαπημένη Riva TNT2, η οποία κυκλοφόρησε και αυτή το 98. Αν κυκλοφόρησε το 99 με συγχωρείτε, δεν μπορώ να τα έχω όλα στο μυαλό μου. 32 MB όπως είπα, μνήμη, SD RAM και εδώ. Νομίζω πως θα αποδώσει μια χαρά με τον Pentium επεξεργαστή που έχουμε βάλει. Οπότε πάμε να την τοποθετήσουμε στο AGP slot που έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε μπει και μια χαρά χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Πάμε να τη βιδώσουμε εκεί. Είναι σταθερή. Και τώρα, επειδή προφανώς οι ενσωματωμένες κάρτες ήχου τότε ήταν λίγο για τα μπάζα, θα βάλουμε μια Creative Sound Blaster κάρτα ήχου, για να μπορούμε να έχουμε καλύτερη ποιότητα προφανώς και να μην χρησιμοποιούμε την ενσωματωμένη κάρτα ήχου της μητρικής. Επίσης καλό θα ήταν να βρούμε και καμιά κάρτα ίντερνετ, γιατί άμα παρατηρήσατε πριν, η μητρική δεν έχει κανένα Ethernet port, που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να συνδέσουμε αυτόν τον υπολογιστή στο ίντερνετ. Αλλά ακόμα και για ρετρό πισάκι που θα το έχει στο γραφείο σου, νομίζω πως το έχουμε κοιτάρει αρκετά καλά μέχρι στιγμής. Για το 2000, όπως έλεγα και πριν, είναι ένα ιδανικότατο PC. Τώρα εσύ όμως γιατί δεν μπαίνεις? Διακρίνω ασυμβατότητα. Δεν ξέρω, σας φαίνεται ότι γέρνει? Να σας πω την αλήθεια, η σύνδεση έχει γίνει, πατάνε καλά τα pins, αλλά μου φαίνεται ότι παίζει να έχει λίγο μικρότερο bracket από ό,τι πρέπει. Ας το δοκιμάσω στην ακριβώς από κάτω, να δούμε μήπως βρίσκει σε κάτι που απλώς δεν βλέπω τι βρίσκει. Και εδώ ακριβώς το ίδιο πρόβλημα έχουμε.
Τέλος πάντων, ας τη βάλουμε έτσι και θα δούμε αν λειτουργεί ή όχι. Γιατί από ό,τι είδα τουλάχιστον επαφή κάνει σε ένα βαθμό. Τώρα αν πάρουμε καμιά φωτιά θα δείξει, αν και δεν το νομίζω. Το βλέπω πολύ δύσκολο. Οκ, οπότε τελειώσαμε και από εδώ. Να τοποθετήσουμε τώρα το front panel I/O. Ωραία, το βάλαμε. Και τώρα μένει τροφοδοτικό και συνδέσεις με την μητρική. Λοιπόν, αυτό είναι για τη δισκέτα, οπότε θα μπει δεν ξέρω αν αυτό το καλώδιο μπορεί να περάσει σήματα που χρειάζονται για να επικοινωνήσει ο υπολογιστής με το DVD drive, γιατί δεν έχω άλλο καλώδιο τέτοιο. Δεν ήταν μέσα στο κουτί, εννοώ, δεν έχω. Προφανώς και έχω, απλώς πρέπει να επαναφέρω αυτή τη στιγμή. Θα τα αφήσω έτσι, θα δω αν λειτουργεί, γιατί πραγματικά δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει αυτή τη σύνδεση. Απλώς διάβασα τι γράφει πάνω το CD DVD drive, τέλος πάντων τι είναι. Άμα δουλέψει καλώς, άμα δεν δουλέψει θα δούμε. Και τώρα μένει μόνο να βάλουμε το τροφοδοτικό, γιατί όλα τα άλλα τα έχουμε συνδέσει. Οπότε ας πάμε να κάνουμε αυτό. Παναγία βόηθα λίγο τα καλώδια, αλλά έτσι ήταν αυτοί οι υπολογιστές. Και νομίζω ότι μπορούμε να το συνδέσουμε στο ρεύμα και να δούμε άμα ανοίγει, άμα δίνει και εικόνα μάλιστα. Οπα, πιάστηκε στο mousepad και πήγε να μου το σκίσει λίγο, δεν το λες και ιδανικό. Όμως έχω και κάτι ακόμα για εσάς. Original ποντικάκι. Και αυτό δεν είναι ροδέλα, απλώς πας μπρος και πίσω. Με μπιλίτσα από κάτω. Έτσι να το νιώσουμε λίγο. Και αντίστοιχα original πληκτρολόγιο, PS2 και αυτό, με ελληνικά και αγγλικά πάνω. Μεμβράνης είναι το συγκεκριμένο, δεν είναι κανένα τρελό μηχανικό ας πούμε. Πάμε να το συνδέσουμε και να δούμε τι μπορεί να κάνει. Και δυστυχώς, όπως ανακάλυψα, δεν μπορεί να κάνει. Διότι πολύ απλά δεν μπορώ να μπουτάρω με USB στην συγκεκριμένη μητρική και να περάσω τα Windows 98 που είχα στο μυαλό μου, και αναγκαστικά θα χρειαστώ κάποιο CD, το οποίο προφανώς δεν είχα διαθέσιμο εκείνη και τη στιγμή και θα πρέπει να βρω σε τρίτο χρόνο. Επειδή όμως, όπως και σε κάθε βίντεο, υπάρχουν χρονικοί περιορισμοί, αφήνουμε το βίντεο εδώ πέρα και θα δούμε το πέρασμα Windows ίσως κάποια άλλη φορά.